Σε όλους, Σπύρος εδώ και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να μπείτε και να παίξετε σε ένα σερβερ multiplayer στο Minecraft. Πρώτα απ' όλα πηγαίνετε στο multiplayer και πατήστε add server. Σας έχω ένα link στο description με διάφορους σερβερ που μπορείτε να παίξετε. Πηγαίνετε εδώ, να το link, και μπορείτε έπειτα απλά να πάρετε εδώ το IP κάποιου σερβερ. Εγώ παίρνω του Sendrix PvP, το κάνετε μπλε, έτσι, και μετά κάνετε δεξί κλικ και copy. Πηγαίνετε έπειτα στο Minecraft και εδώ που λέει server address, κάνετε Ctrl V και έχετε το IP του server. Έπειτα πατήστε done και κατεβείτε κάτω τέρμα. Έπειτα έχουμε το server. Πατήστε εδώ join server ή το βελάκι και θα σας κάνει logging in. Έπειτα θα σας λέει register with a command. Θα πατήσετε /register, όποιον κωδικό θέλετε. Εγώ θα βάλω για παράδειγμα 123, δύο φορές. Να προσέξετε να είναι δύο φορές ο ίδιος κωδικός. Αν κάνετε ένα λάθος δεν θα πιάσει. Και έπειτα πατήστε enter. Τώρα θα σας πάει στο hub, το lobby στην ουσία, και θα σας κάνει loading terrain. Εδώ πρέπει να περιμένετε. Όπως είμαστε τώρα εδώ στο server, απλά κάντε ένα δεξί κλικ στην πηξίδα και διαλέξτε ένα από τα mini games που προσφέρει ο server για να παίξετε. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like και ένα subscribe και θα σας δω όλους την επόμενη φορά. Γεια σας!